Και γεια σας παιδιά, Δημοσθένης εδώ και σήμερα θα μπούμε λίγο Clash Royale. Αύριο είναι εγώ 5 βαθμούς και είναι πράγματα που μισούν όταν παίρνω βαθμούς. Αλλά την τρίτη που είναι εκδρομή σε 5x5 θα περάσουμε ωραία. Γενικώς αυτές τις δύο πρώτες μέρες θα παίρνουμε 100 coin. 500 παίρνεις. Νομίζω κάτι. Θα κάνω ένα upgrade μέσα στο όλο το λάδι. Έτσι γιατί μπορώ. Και μου βολεύει. Θα το πούμε να φτιάξουμε το πλαισιό. Και πάμε για ένα ματσάκι εδώ πέρα, θέλω να γελάσουμε εδώ. Φυσικά έπαιζε λίγο χάλια. Το διαλύω λίγο. Τώρα αυτό διαλύω τις άλλες. Τώρα έχω φτιάξει πολύ λίγο damage. Και αυτό ήταν πολύ damage. Δεν ξέρω πώς και αν τον άγγελο. Αλλά δεν μπορώ να το δω. Εγώ το καλοσκέφτομαι να το βγάζω στην πέκα. Αυτό είναι epic μέσα. Το πέκα δεν το βγάζω αυτό, το βγάζω γιατί αυτό έπαικα. Βασικά αυτό κάνει όλη τη δουλειά. Δεν το κάνω σπίτι. Αυτό έπαικα. Και αυτό το δουλεύω. Και βρίσκω που έχω να φύγει για πλάκα. Baby Dragon υγεία. Γιατί αυτό κάνει το σκοτωμένο. Δεν ξέρω αν κάνω βίντεο γενικά. Αντίθετα από πολλοί YouTuber, είναι σε μια παλιά ομάδα. Δεν έχει να βοηθήσει κανένα. Τώρα πώς θέλει 2.000 με 2 βάσεις. Πότε πιάνει Wi-Fi εδώ κάτω λίγο. Και έχω κάνει πολύ δύσκολη όλη την κατάσταση. Αλλά εμείς θα παίξουμε από τη TV. Εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Νομίζω πρέπει να βάλω και κανένα rage μέσα για να μου βοηθάει και λίγο. Για να το βάζω λίγο νωρίς. Εδώ. Το έχω πάει 5 levels και μου το φτιάχνω. Είναι λίγο ακριβό αυτό. Εάν φτιάχνουν το κατηγορία, δεν θέλω να φτιάχνουν τα 3 χιλιάρικα για να μην αποκλείσουν ένα golden αυτή. Εγώ δεν το βλέπω, αξίζει πολύ. Αξίζει πολύ κάτι. Έχει mirror. Εμείς δεν έχουμε mirror. Και τη γραμμένη. Γιατί τη γραμμένη εμείς δεν έχουμε mirror. Και έχουμε mirror. Αυτό είναι που κοιτάω να το διδάω να βγάλει στο mirror. Εγώ με ένα δάχτυλο από το δεξιό το οποίο επειδή χύψε. Θα μου βάλει mirror. Δεν ξέρω. Είναι τα μωρά μου.
θα βάλω μύρο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πάμε το gameplay. Bro. Κάσε ρε κάνω και βίντεο. Μου χαλάει το gameplay ο bro. Έλα, αυτό το στη βίτσι. Έτσι πήρα βίτσι. Πάει η δεμόν μου. Ελπέκα μπρο. Τι! Δεν το πήρα χαμπάρι. Δεν το πήρα χαμπάρι και με νίκησε. Γαμώ. Τότε θα record, κάνει record. Οκ. Να μην βγάλω αυτό το gameplay. Anyway, με έχουν γάμες. Κάτσε, θα κοιτάξουμε μαζί το πρώτο μας την άλλη θα βγούμε από αυτήν και θα ψάξουμε αυτή. Συνέχεια. Τι κάνει. Όσο να πούμε στην άλλη αυτό. Κάτσε. Απλά αυτή. Η όμορφη. Θέλω να το μαχηδώ. Με τη δοκία. Και το βλέπω που έχει σπάρτει. Ένα legendary έχει μπάστα. Με το σπάρτι μέσα. Να το κλάσει το σπάρτι πως κάτι θα ακούσει. Η Πέκα που μου αρέσει. Με συμφέρει να μπω, γιατί θα μου πρόδειξε. Τζάι. Να πω. Είναι ακόμα για επίκησαν το βλέπεις. Αυτό πόσο θέλει έπως. Πόσα θέλει το λάμπρο. Να με νοιάζει το upgrade ρε. Ας μου τι κάνει 50. Να το κάνω 150. Σκέφτομαι πολύ σοβαρά να το βάλω. Καμά λίγο το στόπ. Αλλά σκέφτομαι και πολύ να βάλω και αυτό ή αυτό. Γιατί θα κάνει 400 ευρώ αυτό. Αυτό δεν το αξίζει μαλάκα. Θα βάλω ένα ρίτζ αλλά στην ουσία είναι πιο δικά. Θα βγάλω μαλάκα. Αυτά δικά μόνο αυτά. Που στην πάνη της σειράς δεν την κάνω αυτό το πράγμα. Και δεν θα βάλω μύρο. Θα βάλω... Θα βγάλω 2 epic. Θα βγάλω και αυτό μέχρι να το αναβαθμίσω. Και θα βάλω mirror. Και θα βάζω τώρα 2 τέτοια. Και να κάνουμε και το upgrade μου. Τι μου είπε το yes. This is the training camp. Το χάσω. Μα το γιατί είναι στα level. Τι
Μα λέγα δεν ήταν για αυτό. Δεν προλάβει. Δεν κάνει. Αυτός φτάνει τόσο μακριά ρε. Είπε και φτάνει τόσο μακριά. Είναι πολύ γυμμένο. Και δεν πήγα μετά. Δεν το κάθαρε. Κάσε. Δεν το βγαίνεις. Έλα, αποκλέτε να σου κάνει τον άδειο αυτό. Και δεν θα δεν το αξίζει μαλάκα μας η Γιάννη στον κασκέλ. Πήρα κάτι. Πήρα τον μομπάιζερ. Θα του βάλω να πω κατά μια μάχη. Τώρα δεν τρέμεις βάλω κάτι. Εκεί εμπρό. Δεν κάνω. Δεν κάνω. Δεν κάνω. Δεν στάλαμε, δεν είναι το μοιραίο. Τρέμοντας στην γλία. Τι μου κόβεις μπρο. Όλοι θα κάνω και έτσι σήμερα. Δεν θα στον σύλλογο. Δεν θα στον σύλλογο. Όχι, εγώ. Αν μου δεν θα κάνω στο μάνα το καπάω να πιθάνω. Είπα το όλο. Αλλά να το κάνω συνέχεια. Αυτή είναι δεύτερη. Challenge. Master 1, Master 2, Master 3, Champion, Grand Champion, Ultimate Champion. Oh my god, θέλω ακόμα. Κάνω request να κάνω. Άντε μαλάκα το κάνω αυτό, μήπως και μου δώσετε πάνω να το κάνω έτσι λίγο να σε ονομήσω. Και κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο.